Μικρούς μεγάλους μας πιάνει μία μελαγχολία όταν τελειώνει το καλοκαίρι και ξεκινάει το φθινόπωρο. Και πολύ περισσότερο τα παιδιά, γιατί έχουν συνδυάσει το φθινόπωρο με το τέλος της ανεμελιάς, με το τέλος του καλοκαιριού, άρα την έναρξη των σχολείων, με τις υποχρεώσεις, με το διάβασμα, με όλα, με το πρωινό ξύπνημα. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε για να γίνει λίγο πιο ευχάριστη αυτή η μετάβαση από τη μία εποχή στην άλλη, με όλα αυτά τα οποία κουβαλάει η κάθε μία μαζί της, είναι να αποχαιρετήσουμε το καλοκαίρι με μια όμορφη βραδιά, με ένα ωραίο απόγευμα που θα περάσουμε, βλέποντας τις φωτογραφίες που τραβήξαμε, τρώγοντας κάτι από αυτά τα οποία συνήθως τρώμε το καλοκαίρι, είτε είναι κάποια συνταγή που κάνουμε, κάποιο φαγητό, είτε κάποιο σνακ, είτε κάποιο φρούτο καλοκαιρινό. Μπορούμε να παίξουμε κάποιο παιχνίδι που παίζαμε πολύ στις διακοπές μας, να δούμε τα εισιτήρια που βγάλαμε, να βάλουμε έτσι έναν ωραίο στόχο για την επόμενη χρονιά, για τις επόμενες διακοπές, τι θα θέλαμε να κάνουμε και να γιορτάσουμε την έναρξη του φθινοπόρου. Κάποια άλλη στιγμή, αν θέλουμε, μπορούμε να το συνδυάσουμε στην ίδια βραδιά και να έχουμε και κάτι το οποίο έχουμε ετοιμάσει που να είναι φθινοπορεινό, όπως μια κατασκευή, όπως μία βόλτα στην εξοχή, αν το κάνουμε μέρα, μια άλλη στιγμή, να μαζέψουμε ξερά φύλλα, να φτιάξουμε ένα ωραίο στεφάνι, μια ωραία ζωγραφιά, μια ωραία κατασκευή, ή να βγούμε να χαζέψουμε τη φύση και τα υπέροχα χρώματα που παίρνουν τα φύλλα, να φτιάξουμε μια μιλόπιτα που έχουν τα μήλα την τιμητική τους τώρα το φθινόπωρο. Γενικώς να κάνουμε ωραίες δραστηριότητες και πάλι μπορούμε να βάλουμε στόχους, πώς θέλουμε να περάσει η σεζόν αυτή το φθινόπωρο, αλλά γενικώς η ιδέα είναι να κάνουμε δραστηριότητες οι οποίες αφενός αποχαιρετούν το καλοκαίρι για να κλείσει λίγο αυτός ο κύκλος, για να καταλάβουμε ότι πλέον μπαίνουμε σε μια νέα πραγματικότητα και μια νέα καθημερινότητα, αλλά να υποδεχτούμε και την καινούργια εποχή έτσι όπως της αρμόζει, για να μπορέσουμε να περάσουμε και καλά και να μην συνδυάζουμε συνεχώς το φθινόπωρο με τη μελαγχολία και την κατάθλιψη και το τέλος της καλοπέρασης, να δούμε ότι και εκεί υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες να περάσουμε όμορφα.